Τζόκα. Βρήκε τον Χουάνπι, πολύ καλές προϋποθέσεις για τον Βόλο. Κρατά ο Χουάνπι, κάνει το σουτ. Η κόντρα φτάνει στο Λάμπρο, εκτελεί ο Αναγνωστόπουλος, η πρώτη ευκαιρία στο μάτς. Πάσα στο χώρο είναι καλή, θα βγει ο Σιαμπάνης, πήρε την κεφαλιά ο Σαγάλ. Πρόλαβε τελευταία στιγμή ο Κάργας. Ευκαιρία για την ΑΕΛ Νόβιμπετ. Έφυγε ο Σαγάλ για να πάρει μπάλα. Και τώρα θα κάνει τη σέντρα. Είναι καλή στο δεύτερο δοκάρι. Βγαίνει ο Σιαμπάνης. Ανέβηκε ο Λαυσον. Κάνει το σούτ. Ο Σιαμπάνης έδιωξε. Ο Τούπτα εκτελεί. Πολύ μεγάλη στιγμή. Για χέρι φωνάζουν όλοι. Εμείς βλέπουμε όλη τη φάση. Δείτε που είναι ο Σιαμπάνης. Διώχνει το σούτ του Όλαφσον. Και εδώ θα κρίνει ο VAR αν υπάρχει παράβαση. Νομίζω δεν θα αργήσει να το κρίνει με τον Κάργα πάνω στη γραμμή. Το πλασέ του Τούπτα και η επέμβαση του Κάργα. Βρίσκει μπάλα στο χέρι του. Θα του δείξει και όλη την φάση για το αν υπάρχει κάτι. Πως βγήκε ο Σιαμπάνης και έδιωξε, αφού μένει εδώ, θέλει να τσεκάρει αν υπάρχει παράβαση πάνω στο Σιαμπάνη. Κάτι που έχει προηγηθεί της φάσης. Αυτό του δείχνει ο κύριος Κουμπαράκης. Τα είδε όλα ο κύριος Κατοίκος. Κάνει το σήμα του VAR, δίνει πέναλτι, βάζει το χέρι στην τσέπη, πάει στον Κάργα και τον αποβάλλει. Τούμπτα. Πέφτει ο Σιαμπάνης από κρούι και η μπάλα βγαίνει εκτός αγωνιστικού χώρου. Κόρνερ είναι, κρατά το 0 ο Σιαμπάνης. Σέντρα, μέσα στην περιοχή, το ψαλιδάκι, κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. Η ΑΕΛ Νόβιμπετ παίρνει προβάδισμα. Ο άνθρωπος που έχασε το πέναλτι που νικήθηκε από το Σιαμπάνη, ο Τούπτα, είναι αυτός που σκοράρει. Διεκδίκει στον αέρα το ψαλιδάκι και η κεφαλιά του Τούπτα για το 1-0. Σαγάλ. Ασόν. Κίνηση ο Σαγάλ. Αυτόν ψάχνει να βρει, έκανε το γύρισμα ο Μούργος, η εκτέλεση του Τούμπτα. 2-0 η ΑΕΛ Νόβιμπετ. Έχει κάνει πάρα πολλή δουλειά ο Μασόν σε αυτή τη φάση. Είναι και αυτός που βρίσκει τον Σαγάλ. Ο Μούργος δημιουργός, την assist στον Τούμπτα και αυτός ψηλά πάνω από το Σιαμπάνη. Ο Λάμπρο κάνει το γύρισμα στην περιοχή, ο Κόμπα ψάχνει τρόπο να σουτάρει. Κόντρα το σούτ του Μίγα, η επέμβαση του Αναγνωστόπουλου. Πολύ σημαντική επέμβαση από τον τερματοφύλακα της ΑΕΛ Νόβιμπετ. Γλίστρησε ο Ατζιάκουα, Σαγάλ στην περιοχή, πλασάρει, δεν μπορεί να σκοράρει σε τέταρτο συνεχόμενο μάτς. Στο 78 είναι η πιο κλασική ευκαιρία που χάνει ο Σαγάλ. Πλασέ του Ατανάσοφ, εύκολα θα μπλοκάρει ο Σιαμπάνης.